είναι ο Παναγιώτης. Έλα! Και φυσικά τι γινόταν να μην κάνουμε ένα βίντεο όταν έβγαινε το χριστουγεννιάτικο mode του Total Defense. Επίσης, να πούμε ένα συγγνώμη που έχουμε τόσο καιρό να κάνουμε βίντεο. Okay. Αυτό που ακούσατε. Πρέπει να ξέρετε, έχουμε πάρει πάρα πολλά καλύτερα units και από την προηγούμενη φορά και θα παίξουμε και το Pet Simulator το καινούργιο σε επόμενα βίντεο. Νομίζω στο επόμενο βίντεο που θα κάνουμε σήμερα θα το κάνουμε. Και σήμερα τώρα είναι 8:30 ώρα το βράδυ. Λοιπόν, κοιτάξτε τα units. Είναι Superman! Εωρούμε! Πες με στην καμπάνα να η Βασίλη. Έπεσα κάτω. Μπράβο. Ωραία. Και σε 3, 2, 1 πάμε να σας δείξω τα units μου. Λοιπόν, μην τα βλέπει τώρα. Κάμερα Spider, και από τη στιγμή που μη πω τι είχα, τώρα έχω αλλάξει. Έχω ένα κάμερα Spider exclusive movable. Speaker Spider, έχω κανονικά, είχα 3. Έδωσα ένα στον Παναγιώτη. Το έδωσα άλλο ένα για να μου δώσει και τον Dark Speaker Man. Και τώρα έχω ένα, αλλά θα μου το δώσει πίσω. Μετά ένα Titan Cameraman με Robux, φυσικά. Μετά το Mythic, το Sanitative Man που τον έκανα trade με τον Παναγιώτη. Την Elf Cameraman, το Laser Cameraman Car, που το βλέπετε Αλβανία. Jetpack Speaker Man, Dark Speaker Man που τον αντάλλαξα με τον Παναγιώτη. Reindeer Speaker Man, τέλος πάντων. Turkey Cameraman από το προηγούμενο event. Και Medic, 2 Large TV Man. Αλέξη, κάνε μου trade για να δείξω κι εγώ στα παιδιά τι έχω κι εγώ. Φυσικά. Ωραία. Πάμε λίγο. Λοιπόν. Ωραία. Και εδώ θα μας δείξει το Speaker Spider. Μπλα. Εγώ θα τα εξηγήσω, ok. Παιδιά, όπως παλιά... Να μην δείξεις τις βλακίες. Όπως παλιά συνεχίζω να έχω περισσότερα πράγματα από την Αλέξη. Αλλά ναι, δεν θα το σχολιάσουμε αυτό. Επίσης... παιδιά, για μια περίοδο εγώ ήμουν κάτω στο Παναγιώτη και από τον Ευθύμη. Ναι, εγώ ξαναβάλτε τα πράγματα, ρε Παναγιώτη. Οκ. Επίσης εγώ είχα σταματήσει να παίζω λίγο γιατί είχα καεί πραγματικά στο Bloxfruits. Μην δυσκολεύεστε Παναγιώτη. Παιδιά, ο Παναγιώτης έχει καεί, απλά έχει πάρει φωτιά. Λοιπόν, εδώ Elf Camera Woman, 2 Speaker Spider, το έκανα δώρο, το άλλο είναι για αποσημείωση που μου δώσε τον Dark Speaker Man. Μετά Upgraded Titan Speaker Man που απλά έκανε ένα Summon 10 και τον πήρε, έτσι άκυρα. Η αγάπη της ζωής μου. Yo, bro! Μετά, Frost. Τι μου τα δίνεις στα διαμάντια σου. Απλά για να δείξω το set. Frost DJ Speaker Man, πάρα πολύ καλό. Large Turk Speaker Man του τον έδωσα εγώ. Dancing Speaker Woman του την έδωσε ένας φίλος μου, ο Ευθύμης. Titan Speaker Man με Cameraman, Jetpack Speaker Man, Reindeer Cameraman 2 και βαριέμαι τη ζωή μου τη Slime. Τέλος πάντων, Slime! επίσης να σας πούμε ότι εδώ και καιρό κάνουμε ένα challenge που εγώ πρέπει να έχω όλους τους Speakerman, ο Αλέξης όλους τους κάμερα και ένας άλλος φίλος μας όλους τους TV. Και τώρα θα δούμε... Μας αν το βλέπεις εσύ, άλλα μας φίλε Ευθύμη, μας φλεξάρεις τα πράγματα και θα σου δείξουμε τώρα σε αυτό το βίντεο ότι... Όμως κατάξε Αλέξη, πριν. Αλέξη, δεν έχεις να κάνουμε quick τα πράγματά μας. Ναι, το ξέχασα, παιδιά. Δεν έχεις τίποτα. Όντως και απλά εμείς δεν θα βάζαμε τίποτα, οκ. Εγώ... Jetpack Speaker Man, Upgrade Speaker Man, το Mythic φυσικά, αυτό μας δίνει χρήματα, είναι το πρώτο Mythic που δίνει χρήματα. Μετά, σένα εδώ πέρα θα σε πάρουμε, πάρει μόνο τα κάμερα, όπως είπαμε, πάρει μόνο τα κάμερα όπως είχαμε πει για το challenge. Εκτός με ξέρεις το Mythic. Ναι, με ξέρεις παιδιά τα Money Makers. Ναι, τα Money Makers. Λοιπόν, οπότε τα κάμερα μου, καθίστε να βάλω τα κάμερα. Ναι, το έχω βάλει αυτό και άλλο ένα αυτό. Πόσο να βάλω Laser Cameraman Car ή Turkey Cameraman. Εξαρτάται.
Δεν είμαι σίγουρος. Εγώ θα βάζα εγώ θα βάζα τουρκική κάμερα, μάλλον. Οκ, θα βάλω Τούρκι. Και τα δύο κάμερα, ένα πρώτο ναι. Ωραία, τώρα λέξη πάτα πάνω μου να δουν και τα παιδιά τι θα βάλω. Θα Λοιπόν, βάλω μπροστά. βάζω οπωσδήποτε αυτό. Τώρα βάζει, παιδιά, τώρα βάζει. Βάζω αυτό. Τώρα Να δούμε. αυτό. Κάτσε, σου έδωσα το Dark, οπότε Speaker Spider και Πάρ' το. Dancing Speaker Woman. Ή όχι, Και κάτσε, τώρα στο speaker μου. θέλω να τα βάλω με διαφορετική σειρά. Ωραία, λοιπόν. Θα σε πατήσω. Έλα, σε πατάω. Ωραία, το Mythic του. Ωραία, λοιπόν. Ο DJ μου... Πάμε να παίξουμε το North Pole αυτούς εδώ. Έλα, μπες. Μόνοι μας να μπούμε, μόνοι μας. Θα κάτσε, κάτσεις να μπουν, είναι πολύ καλή. Όχι, μόνοι μας. Μόνοι μας. Μόνοι μας, Τι για να μόνοι κάνουμε μας, δεν κάτσε. Έλα ρε μπρο, δεν θα είναι ωραίο. Θα Θα χάσουμε κατευθείαν. Να. Άλεξη, πριν δεν σου είπα ότι πήγα εγώ 48 μόνος μου. Μόνος. Κάτσε, πήρες τον Σάντα, έτσι. Ναι, φυσικά. Ωραία. Για να μου βγάλει χρήματα. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε ένα κολπάκι εδώ πέρα. Βάλε Σάντα Βάζεις πρώτα Σάντα, κάθεσαι εδώ πέρα. Και περιμένεις ο Παναγιώτης να τα καθαρίσει όλα με τον DJ του. Αυτό είναι το κόλπο, παιδιά. Πρώτα περιμένεις τον Αλέξη να βάλει την Elf Camera Woman για να τα καθαρίσει εκείνη. Και ο Αλέξη θα κάνει και ένα update την Elf Camera Woman. Κάνει και σε ένα upgrade. Δεν έχω αρκετά χρήματα για το δικό μου. Βλέπεις το update της Elf Camera Woman είναι πολύ φθηνά. Καθίστε τώρα θα κάνω τον Santa TV Man. Κοιτάξτε εδώ πέρα, όμορφος που είναι. Τελάνθρικ! Αν βλέπετε αυτό το βίντεο είναι τέλος. Ένα update. Λίγο κρέο να το δει, αλλά εντάξει. Μετά πρέπει να βάλουμε, τι να βάλουμε μετά. Θα βάλω Τούρκη κάμερα. Όχι, μην τους βάζεις εδώ να τους βάζεις. Σε αυτό το μέρος που ενώνονται όλα, που ενώνονται και οι δύο γραμμές που έρχονται. Όχι, εγώ θα το βάλω κάπου αλλού που πάλι ενώνονται και οι δύο γραμμές. Μόνο αυτό εδώ το μέρη έχει. Τέλος πάντων. Ο δικός μου τώρα έχει και άλλα ηχεία. Τώρα έχει μουσική. Τέλος πάντων. Εδώ πετάει γαλοπούλες ο δικός μου. Έχει πετάει γαλοπούλες. Σε λίγο θα βάλω και το μεγάλο του θα βάλω το μεγάλο του αδερφό, αλλά δεν θα τον βάλω εδώ. Θα τον βάλω κάπου αλλού. Γιατί να μην είναι μαζί. Εγώ θα σου λέγα να τους βάζεις που ενώνονται και τα δύο μέρη που έρχονται από εδώ. Όντως. Αυτό σου λέω τόση ώρα. Εδώ θα βάλω. βάλω ένα Titan. Καπέμε λίγο. Δεν θες να μάθεις, είμαι σατανικός εγώ. Τι θα κάνεις? Δεν θες να μάθεις, Παναγιώτη. Κάνεις. Εντάξει, δεν θα κάνεις. Έβαλα ακριβώς εκεί ένα κάμερα spider για να τους κόβει το damage. Αυτό ήταν που σκέφτηκα να κάνω, δεν ξέρω τι φάση, αλλά ναι. Και απ' την άλλη εγώ θα βάλω ένα speaker spider. Ναι, σίγουρα. Όχι, θα το κάνεις. Το speaker spider, άμα μπει, θα μπει εδώ πέρα που ενώνονται. Καλά, όλα θέλει να ενώνεται. Ναι, για να μπορώ να σκοτώνω όλες μαζί. Γιατί έρχονται από εδώ και έρχονται και από εδώ. Αυτό ακούστηκε λίγο περίεργο, Παναγιώτη. Τι εννοεί? Δεν έχεις καταλάβει, Παναγιώτη, τι θέλω να πω. Λοιπόν, παιδιά, πάμε λίγο. Αλέξη, έχουμε ένα frost, το λέτε. Αλέξη, πέρασε ένα frost. Είναι τώρα κατάλαβα τι εννοούσες ότι ενώνονται. Έλεος, είπαμε, πήρες ένα IQ. Πήρες το πρώτο σου IQ, συγχαρητήρια, πώς νιώθεις? Νιώθεις έξυπνος? Άρα, εντάξει, τέλος πάντων. Δεν νομίζω ότι
Δεν νομίζω ότι μπορείς να το... ή μπορείς να το σκοτώσεις. Δεν είμαι σίγουρος αν μπορείς να... Όχι, ασάσι. Λε, το έχεις. Τα έχεις. Ω, καλά. Έρχεται το μινιγκάνιο. Για σου τσιμρό. Τι Καλά, εντάξει, ο δικός μου το νικάει για πλάκα. Όσοι είστε Αλβανοί, δείτε αυτό το βίντεο για το δικό σας καλό. Όντως. Ξέρω βρισές καλύτερες και από τους ίδιους τους Αλβανούς. Που τις έχει μάθει. Τέλος πάντων, αφήστε, ας μην... Δεν θέλω να πω ποιος μου τις έχει μάθει. Και εσύ που μου τις έχεις μάθει να το δεις αυτό το βίντεο. Ω, καλά, εντάξει. Ήταν κάμεραμαν. Level 3 είναι. Οκ, ήταν να κάνεις level 3. Για βάλει κι άλλον έναν DJ speakerman εδώ πέρα. Θέλω να κάνω max level αυτόν εδώ πρώτα. Άλλο ένα level έχει. Α, εντάξει. Πώς κάνει, κάτσε να δω. 3,5 χιλιάρικα. Όσο και ο Shield Cameraman. Ναι. Στο toilet πεθαίνω από τον speakerman. Σκότωσέ το. Τι, να το σκοτώσει θέλω. Το λες κάπως περίεργα. Αλλά οκ. Λα. Το σκότωσα. Γιατί είμαι τόσο χαρούμενος που με δολοφόνο. Αλέξη, νομίζω έχουμε ένα μικρό πρόβλημα. Νομίζω, δεν είμαι σίγουρος. Εδώ πέρα πεθαίνει ο Ευθύμης. Σε αυτό το πεθαίνει. Παιδιά, Ευθύμης είναι ένας φίλος μας. Αφήστε το. Μια σκύλα είναι. Εννοούσα. Ήθελες να πεις. Παναγιώτη, εγώ θα βάλω τα μύθι και θα τα βάζω κοντά στους διαδρόμους για να τα κοιμίζουν, να τους κάνουν stand που δεν παθαίνουν τίποτα, για να μπορούν να σταματάνε και να μπορούν να τα σκοτώνουν οι άλλοι. Έχουμε ένα πρόβλημα. Αυτό δεν είναι κάτι που πρέπει να ανησυχούμε αυτή τη στιγμή. Όχι. Max level ο δικός μου. Max level. Δες τον εδώ πώς είναι. Τον βλέπεις. Ομορφόπεδο. What the... Δες τον από μπροστά. Ομορφόπεδο. What the hate hat. Ωραία, ήρθε η ώρα για τον Titan. Okay. Να τον βάλω εδώ. Ναι, νομίζω δεν είναι καλό. Να. Παναγιώτη, εδώ έχουμε ένα κάμερα Spider Level 3, τίποτα σπουδαίο. Απλά πυροβολάει από το κατάλληλό της σημείο και ναι. Δεν έχω καταλάβει γιατί έχει 3 κύκλους αυτό. Επειδή ο ένας κύκλος είναι μέχρι που φτάνει. Είναι μέχρι που φτάνει, τα άλλα 2 τι είναι. Ο δεύτερος μεγαλύτερος κύκλος είναι για το λέιζερ που έχει και ο τρίτος μεγαλύτερος κύκλος της είναι για το πιστόλι που έχει στα κατάλληλο της σημείο. Και πώς το ξεχώρισες αυτό. Ξεχώρισες, τέλος πάντων. Ωραίος είναι. Ποιος. Ο DJ. Αχ, κάηκα ρε παιδιά. Τι έπαθες. Τους κάηκες, τι έπαθες. Τα popcorn βγήκαν από τον φούρνο. Όπα, πρώτη φορά το κάνω αυτό το level. Άλλα 2 έχει. Είναι μέχρι το τελευταίο του είναι 6.000. Ωραία, τώρα δικό σου έχει και AOE. Σε περίπτωση που δεν τον έχετε δει, είναι περίπου το ίδιο. Πριν, τέλος πάντων. Επίσης, παιδιά, όσοι αναρωτιέστε τι είναι στον παλιό Titan Speakerman, ακόμη τον έχω, απλά δεν τον χρησιμοποιώ. Ναι, και χρησιμοποιώ τον ανανεωμένο Titan Speakerman. Βασικά τον χρησιμοποιώ, αλλά σπάνια, δηλαδή, όταν δεν έχω speaker Spider μαζί μου ή δεν έχω το Dancing Speaker Woman τέτοιες φορές. Τώρα έχω αυτόν εδώ. Είμαστε πολύ καλύτεροι φίλοι, σωστά. Δεν είμαστε καλύτεροι φίλοι.
Δεν μου απαντάει. Τέλος πάντων. Multi-closet. Αν σου πω ότι το multi-closet το είχα σκοτώσει τόσο γρήγορα την προηγούμενη φορά που δεν το είχα δει καν. Εδώ με έναν max level Santa TV Man. Ναι, όντως. Τον είδα. Τώρα δεν είναι. Όχι, δεν είναι αυτός ο max level. Άλλος είναι ο Α, max level. αυτός. Ναι. Κρατάει και ένα δωράκι ότι πας. Και τώρα έχει πολλά χρήματα. Αναρωτιέμαι τι έχουν μέσα. Είμαι κρυμμένος. Δεν μπορείς να με βρεις. Να σε βρω. Ναι. Με λίγο πρώτα. Ωραία, πάω να σε βρω, έλα. Βλέπω το deed name σου. Είναι σωστά, είχα ξεχάσει ότι μπορείς να δεις το όνομά μου. Επίσης, εγώ δεν μπορώ να κρυφτώ επειδή έχω φτερά. Έχω αγγελικά φτερά. Είναι μόνο αγγελικά, δεν είναι αυτά, αλλά εντάξει. Καλά, εγώ έχω φωτιές, αλλά δεν είναι τόσο ψηλές. Εσύ το Να, ψηλές. εδώ πέρα, εδώ πέρα. Εσύ Κοίτα το ψηλές. εδώ, ο Santa TV Man. Εσύ Εσύ το μου ψηλές. Παναγιώτη. Ακόμα και η Είναι κάμερα... Είναι απίστευτο που εσύ μπορείς να δεις το όνομά μου και δεν μπορώ να το δω εγώ. Είναι πραγματικά απίστευτο αυτό. Όχι, μην κάνεις το δικό μου, ρε. Δεν πας καλά. Αλέξη, μπορεί να θέλεις να βάλεις, να κάνει target το strongest στο δικό σου. Μπορεί, λέω εγώ τώρα. Όχι Έκανα επειδή ένα max level camera spider. Έτσι για τη φάση. Άλλαξε το UFO. Α, UFO, εντάξει, οκ. Οκ, θα βάλω... Max level ο δικός μου max level. Αυτό. Θα κάνει πολύ damage. 1500 damage, καλό είναι. Α, απ' την άλλη πήγανε. Ποιος πήγε απ' την άλλη. Ποιος. Α, αυτά. Εντάξει, πεθαίνω. Spider έτσι για να υπάρχει, μωρέ. Έκανα max. Καλά, εντάξει. Καλά. Γι' αυτό σου είπα ότι είναι καλή. Γι' αυτό σου είπα ότι είναι καλή. Είναι καλά. Αυτή ξέρει τι κάνει. Δεν είναι σε την παλιά κάμερα woman που είναι χειρότερη και από το speakerman. Αν είναι, δεν είμαι σίγουρος, μπορεί να είναι το ίδιο. Πού είναι το speaker spider? Δεν ξέρω. Έχει πάει καμιά βολτίτσα, δεν ξέρω. Silver alert. Να το βρήκα. Εδώ max level. Δεν ξέρω, έχω τρελαθεί και βάζω πάρα πολλές max level. Επειδή είναι φθηνό για να τις κάνεις update. Καλές. Απλά εντάξει, συνεχώς max level, πάρντου. Και δεν μου τις κοιμίζει και κανείς κιόλας. Λοιπόν, έχω έναν max level DJ, max level upgrade Titan Speakerman και max level Speaker Spider. Τέλειο. Όψ, παίρνω λίγο. Αλλά, πού να βάλω τον Large Turkish Speakerman, πού να τον βάλω, εδώ νομίζω θα είναι καλό, κάπου εδώ. Όπου θέλεις. Αλλά, εδώ, θα upgrade. Θα βάλω κι άλλον Santa TV Man. Αλέξη, εγώ δεν καταλαβαίνω πώς, να μας πείτε και παιδιά στα σχόλια αν ξέρετε πώς γίνεται. Ο Large Turkish... Όπα ρε, εδώ πέρα μου λέει, sorry που σε διακόπτω, αλλά μου λέει ότι έχω πάρα πολλά πράγματα και πρέπει να σελάρω κάποια. Ναι. Θα κάνω sell τον Turkey Cameraman. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι ο Large Turkish Speakerman είναι AOE. Αλλά πώς είναι AOE αφού απλά χτυπάει με το κοτόπουλο του, δεν το πετάει ούτε τίποτα. Θέλω να μου το εξηγήσει κάποιος αυτό. Έκανα level 7 τον Santa TV Man μου. Λοιπόν, Αλέξη, για να ξέρεις, έχω σχεδόν level 4. Ρε, για πολύ λίγο μου τις κοιμίζουν τις Elf Camera Woman. Δεν τις κοιμίζουν καν, απλά είναι ότι προστατεύονται, αυτό είναι, δεν είναι ύπνος. Λοιπόν, Αλέξη, έχω έναν upgraded Titan Speakerman, DJ Speakerman, Speaker Spider και Large Turkish Speakerman Max Level.
Οκ. Το μόνο που μου λείπει νομίζω είναι η Dancing Speaker Woman, αλλά δεν θα τη βάλω, δεν ξέρω. Κάνει καλό damage, αλλά δεν έχει καλό range. Έχω 15 χιλιάρικα επειδή παίρνω 6 χιλιάρικα κάθε wave. Μπορεί να το νικήσουμε. Το πιθανότερο. Θα βάλω Τελικά και το έναν... medic το χρειαζόμασταν. Ναι. Θα βάλω και έναν άλλον DJ. Έκανα λίγο, σταμάτησα λίγο τη μουσική από το Total Defense επειδή δεν μπορώ. Μου έχει ζουλάνει τα αυτιά μου. Αχ, δεν μπορώ. Όπα, Αλέξη. Όχι. Πεθάναμε. Play game. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε, πάμε λόμπι. Okay. Πάμε λόμπι, πρέπει να βάλουμε καλύτερα πράγματα. I don't have. Έχεις κάτι που να έχει AOE. Έχεις κάτι AOE. Εκτός από Large Stigman και αυτά. Όχι, ναι. Αλέξη, αντί για κάμερα Spider, βάλε τον Medic και δώσε μου πίσω τον Dark. Κάτσε λίγο, πρώτα θέλω να κάνω ένα trade. Έχω 267 δώρα. Okay, Ακόμα 2 δώρα χρειάζομαι. 2 δώρα ακόμα. Για να γίνει 269. Τέλος πάντων. Mission, κάτσε. Ολοκλήρωσα και πήρα. Μπορώ να πάρω το πρώτο Santa Crate. Όπα ρε, μπορώ να πάρω δωρεάν Santa Crate. Πήρα δωρεάν Santa Crate. Και μπορώ να πάρω κι άλλο Santa Crate. Κάτσε, πόσα πήγες? Έχω 367 χρήματα. Μακάρι να είχα ακόμα 2 χρήματα όμως. Αλλά και πάλι. Έχω Για άνοιξε τα. Πρώτα λίγο. Να βάλω το Lucky Boost. Ναι, βάλ' το. Αλλά πρέπει να αγοράσω. Άμα πάρεις το Godly, πραγματικά δεν ξέρω τι θα πω. Φαντάζεσαι να το πάρω, δεν ξέρω, ναι. Μπορώ να το πάρω. Αυτό που δεν μου αρέσει με τον Ευθύμη, παιδιά, είναι ένα άλλο φίλο. Είναι πολύ τσιγκούνης. Δεν δίνει τίποτα. Ωραία, παπ. Τώρα κάτσε λίγο. Ωραία. 2 Santa Crate. Κάνουμε το σταυρό μας. Άνοιξα τα. Μαστίχο Godly. Reindeer Speakerman. Να βρίσω τώρα. Έλα. Elf Camera Woman. Τσουσαμότρα. Τέλος πάντων, Αλέξη, αντί για κάμερα Spider, βάλε Medic. Κάτσε λίγο. Αν σε δώσω Elf Camera Woman, τι θέλεις? Elf Camera Woman. Ναι. Έχω ήδη Elf Camera Woman. Δεν ξέρω τι να... Κάποιος έχει το τέτοιο. Πώς το λέω, δεν θυμάμαι. Όπα, κάποιος έχει τον DJ τέτοιο, το Frost DJ Speaker. Μάρκουες. Ωραία. Αλέξη, έχουμε ένα βίντεο να κάνουμε. Αλέξη. Οκ. Ωραία. Αντί για Turkey Cameraman, βάλε Medic, γιατί θα τον χρειαστούμε πάρα πολύ. Τον Medic, οκ. Ωραία είναι το Christmas event. Το ξέρω, είναι πολύ ωραίο. Έχω 0 Lucky Boost. Έχω ένα mission. Κάτσε λίγο. Εγώ έχω πολλά mission. Όχι, έχω ένα mission που μου δίνει 500 HP και 50 δωράκια.
Κάτσε, Αλέξη, πάμε North Pole. Πάμε... Όπα, 20 gems. Κάτσε να πάρω 20 gems. Ωραία, πήρα και τα 20 Αλέξη, gems. να σου θυμίσω ότι κάνουμε βίντεο. Τι είναι, πήρα 20 τζεμάκια. Ωραία. Τώρα που πάμε, North Pole. Πάμε πάλι North Pole, αλλά... Οπα! Κάποιος έχει Godly. Να παίξουμε με αυτόν. Έχει τον Titan Present Man. Να παίξουμε... Πού είναι? Μπορώ να πω τι... Πού εδώ ρε? Βρήκα. Εκεί που πάμε με δεις να χοροπηδάω, είμαι πάνω του. Και εγώ χοροπηδάω, αλλά και κασλή. Πού είναι? Σε βλέπω. Κάτσε εσύ σε αυτός. Στο North Pole είναι. Ναι, είναι αυτός... Να, εδώ, πες, όχι. Μπήκε με άλλους. Τι, όντως. Έλα εδώ, πάμε εδώ. Πάμε λίγο. Έλα, όχι. Θα ψάξουμε έναν με Godly. Όχι, πάμε μόνοι μας. Όχι. Help. Okay. Κάποιος έχει το Godly. Το κανονικό Godly. Έλα, πού είσαι ρε? Πού είναι? Έλα ρε φίλε. Αλέξη, πάμε και μόνο. Χοροπηδάω πάνω του. Να τον βλέπω. Ωπα ρε, αυτός έχει και glitch. Godly. Του λέω camp. Κάτσε, θα του τα πω από trade. Ποιο είναι το όνομά του? Not Zoro. Τον βρήκα. Κάτσε, Αλέξη, έλα πάμε North Pole. Έλα. Με αυτό το τυπά τι έχει αυτός? Δεν έχω ιδέα. Τι έχει? Έχει Frozen DJ Speaker, man, εγώ πρέπει να την έχω, αλλά τέλος πάντων. Ξέχασα να βάλω τον Medic. Είσαι σοβαρός τώρα? Πάμε σε last lobby. Γιατί ρε? Εντάξει. Θα πάρουμε HP σιγά. Εγώ δεν παίρνω τόσο γιατί έχω ανέβει tier. Έχω ανέβει πολύ, αλλά τέλος πάντων. Ρε, αυτός έχει κάμερα χελικόπτερ κανονικά. Δεν είναι max level. Καλό είναι. Αλλά είναι level 1. Αν ήταν max level, εντάξει. Καλό. Τώρα που δεν είναι level 1. Max level 1. Επίσης, παιδιά, σύντομα θα παίξουμε το PS Simulator 99 που θα βοηθήσει τον Αλέξη να κάνει το πρώτο του Rebirth. Αυτό είναι το challenge μου. Οκ. Αλέξη, να ξέρεις, είναι πιο δύσκολο από το PS Simulator X, απλά να το ειδοποιήσω από τώρα. Τέλος πάντων, θα μιλήσουμε περισσότερο για το Total Defense. Λοιπόν, αυτή είναι η τελευταία μας προσπάθεια σε αυτό το βίντεο. Μετά θα ξαναπροσπαθήσουμε όταν πάρουμε ακόμη καλύτερα πράγματα και με άλλους φίλους μας. Για να έχουμε περισσότερες πιθανότητες. Πολύ μικρό θα είναι το βίντεο, κάτσε να δω. Καλά, 1 ώρα είναι το βίντεο. Γιατί συνήθως να κάνω 1 ώρα βίντεο? Δεν έχω ιδέα. Και εσύ το κάνεις, επειδή και εσύ, Τέλος πάντων. Το ίδιο είναι. Το ίδιο πράγμα, μωρέ.
Ωραία, την έκανα και update. Βρήκα πώς να κάνω parkour στο καινούριο map. Είμαι σίγουρος ότι είμαι στο πιο ψηλό μέρος του map. Είσαι σίγουρος, δεν το νομίζω. Όχι, είμαι. Να, με βλέπεις εδώ. Πάνω. Είμαι πάνω σε ένα δέντρο, στα πλάγια. Έλα εδώ. Να. Έβγα ψηλά και να σε δω. Είμαι πάνω από τον Santa TV Man σου περίπου. Εκεί πέρα που είναι... δεν είναι δικός μου Santa TV Man. Αυτός που μπορεί να υποθέτεις. Δηλαδή είσαι Santa TV Man. Πήγαινε πιο από την πλευρά που κοιτάει ο Santa TV Man. Από την πλευρά που κοιτάει αυτός. Πήγαινε. Τώρα πήγαινε λίγο δεξιά από τη δικιά σου πλευρά, ελάχιστα. Και, από την άλλη. Κοίτα πάνω, ακριβώς είμαι από πάνω σου. Γεια σου. I don't see you. Εδώ είμαι! Πάνω στο δέντρο που κοιτάς είμαι. Ναι, προσπαθώ να ανέβω. Εγώ εκεί πάνω είμαι. Γεια σου. Μην πηδά. Μπήκα μέσα στο δέντρο. Καλά. Καλά. Μια φορά στο toilet έχει περάσει. Και πέρασα. Μια φορά στο toilet. Γάμορ. Τι θα κάνει. Και να μην πεθάνει που λογικά θα πεθάνει. Κάνει 50 damage. Σιγά μου. Άστο, πέθανε στο λέει. Πέθανε. Minigun είναι το θέμα. Έχω και μια elf κάμερα woman. Το minigun είναι το θέμα. Αυτό δεν το βλέπει. Αυτό δεν είναι το θέμα. Εσύ είσαι το θέμα, μετά. Εσύ. Το minigun. Αυτό είναι το μικρό προβληματάκι. Αλλά όσο η elf κάμερα woman σου έχει όπλο, είμαστε ok. Δεν έχω. We're not okay. Τώρα έχει όπλο. Όχι, δεν έχει ακόμα. Τώρα έχει μαχαίρια. Ένα όπλο έχει. Ας πούμε ότι αυτό είναι καλό. Όχι, μη μου κινίζετε. Μη μου κινίζετε το DJ μου. Γιατί μετά δεν θα παίξει μουσική για να σε σκοτώσει. Δεν θέλετε να παίξουμε και Fortnite. Δεν ξέρω. Και εντάξει. Μπορεί να είναι ωραίο το Fortnite, δεν τους αρέσει. Παιδιά, μπορεί να, άμα είναι όμως Fortnite, λογικά θα κάνουμε live stream για να είμαστε πιο χαλαροί. Πιο χαλαρά. Έτσι να έχουμε και τον ανώμαλο της παρέας μας. Και αναφέραμε στον Παναγιώτη. Help me. Όπα, έχουμε πολλά mutants. Πήγα να πω mutants. Yo! Τι? Είναι το περίεργο σε αυτό τώρα. Δεν βρίσκεις όλα παντού περίεργα πράγματα. Όλα τα πράγματα για μένα είναι περίεργα. Παναγιωτάκι μου. Δεν θες να μάθεις τι έχω μες στο μυαλό μου. Ακριβώς. Κάτσε, τώρα έχουν και... Νομίζω τώρα έχουν όπλα ή δεν έχουν. Η elf camera woman. Αυτό είναι όπλο ή δεν είναι, έχω μπερδευτεί. Δεν ξέρω τι είναι όπλο και τι είναι. Και τι δεν... Δεν ξέρω να μιλάω ελληνικά πια.
Έβαλες Kid Spider. Ναι. Κάμερα Spider. Ελληνικά τι? Πολύ σύντομα ο DJ μου θα είναι Max. Α, εντάξει, μια χαρά. Max είναι ο τέτοιος μου. Max, μπράβο. Γιατί χορεύει έτσι? Το κουνάει. Μπορεί να κρυφτώ μέσα στα ηχεία του. Δεν με βλέπεις. Κάτσε, φαίνεται λίγο φωτιά μου. Τώρα φαίνεται και που τέλος πάντων. Ναι, ωραία. Εγώ πρέπει να κάνω upgrade τον Σάντα. Τον έχω Τι level τον έχεις? Τώρα τον έχω level 5. Τώρα. Πριν τι level τον είχες? Level 1. Α, τι ωραία. Όταν είναι level 1 πόσο σου δίνει, 100? Δύο ολόκληρες μέρες τον είχα, δεν θυμάμαι καλά πώς το κάνω, τέλος πάντων. Έλα, DJ. Έλα. Γιατί αγχώνομαι, αφού ξέρω ότι θα νικήσω, τέλος πάντων. Ένα παιχνίδι, ναι. Μια σκούπα. Ναι, αλλά I believe I can clean my ass. Όπα, αν χάσουμε, θα κλείσουμε το βίντεο. Τουαλέτες, μην μας κάνετε να χάσουμε. Ναι. Βοήθεια. Φαίνεται... καλά, φτάσαμε τη μια ώρα. Η σκούπα ήρθε. Πάμε λίγο. Θα μας σκοτώσει, γιατί χαίρεσαι? Περίεργη. Θα μας σκοτώσει. Κάτσε, εμείς τη σκοτώσαμε. Οπότε τώρα θα μας σκοτώσει το Mutant 2.0. Όχι, μη φύγεις. Τώρα σου, το Camera Spider σου. Είναι εδώ για να σώσει τη μέρα. Πάμε λίγο. Ο δικός μου έχει AOE τώρα. Τώρα δεν περνάς. Η δικά μου είναι max level. Έτσι απλά το αναφέρω. Max level πια? Η Elf Camera Woman. Για πλάκα την έχω κάνει max level. Έχει πολύ κύκλο τούτη. Βλέπεις. Για το μέγεθός της έχει καλό κύκλο. Κοιμήσαν τον Σάντα. Τα Sharon. Εδώ έκανα κι άλλο update. Έτσι να χορεύει πάνω στα δώρα. Για τον κάνουν stand δεν παθαίνει κάτι. Πάλι σου δίνει χρήματα. Ο άλλος έβαλε κι άλλο DJ Speakerman. Έβαλε κι άλλο DJ. Έτσι για τα πάρτι. Παίζει πάρτι στο νησί. Ωραία, level 4 δικός μου. Level 5 η δικιά, level 6 η δικιά μου η Elf. Κάτσε, μία έχει. Έβαλα κι άλλη. Τώρα το θυμήθηκες. Τι ωραία. Ναι, χρειαζόμασταν τον Medic. Και εμείς δικούς μου. Ξύπνα. Αυτό γιατί το κάνεις τώρα? Δεν ξέρω. Εγώ άγχος, δεν θέλω να κλείσω το βίντεο. Είναι 1 ώρα βίντεο. Αυτό. Αν το συνεχίσουμε κι άλλο θα περάσει και το βίντεο που είχαμε κάνει με το Rainbow Friends που είχε κρατήσει, πώς είχε κρατήσει, 1,5 ώρα? Ναι, κάπου εκεί 1,5 ώρα. Να πάτε να το δείτε, αν δεν το έχετε δει. Αλλιώς δεν θέλετε να μάθετε τι θα σας κάνω εγώ. Θα κρυφτεί στο σπίτι σας. Μην τον δοκιμάζετε.
Κάτω από το κρεβάτι σας. Μην το δοκιμάζετε, δεν ξέρετε. Γιατί να το δείτε τώρα. You don't know what's about to happen to you. Oh shit. Μια μια UFO toilet. Ρε, έλα ρε. Πού είναι? Όταν έκανα το upgrade στον τέτοιον, εδώ είναι, στο Senda TV Man, ακριβώς λίγο πιο πριν έγινε και πέρασε το web και πήρα 1500 αντί για 2000. Όχι ρε. Πάρε, ο άλλος έχει βάλει πάρα πολλά. Αυτό σημαίνει απογοήτευση. Όχι, όχι, μην πέρασεις. Και κάπου εδώ, παιδιά, τελειώσαμε το βίντεο. Ή δεν το τελειώσαμε. Μπορεί να το σώσουμε. Δεν ξέρω. Εγώ τα Όπα, ηρέμησε. Τελειώσαμε ή δεν τελειώσαμε το... όχι, όχι. Σκοτώσαμε το UFO. Ναι! Δεν τελειώσε ακόμα το βίντεο. Γιατί... Και έκανα max level τον δικό μου. Αν εγώ το βίντεο θα σου το δώσω να το κάνεις edit, ok. Πρέπει να βάλουμε και έναν ήχο όταν είναι το what the fuck. Εννοούσα να κάνει έναν ωραίο ήχο. Εδώ, ακόμα ένα update χρειάζομαι. Εσύ πόσο είσαι? Καλά, σε έχω παρατήσει εσένα. Πάμε λίγο! Γιατί γέλασες τώρα? Τώρα γιατί γέλασες? Δηλαδή, αν κατάλαβε κάποιος γιατί γέλασε να μου πει. Γράψε κάτι στα σχόλια. Γιατί εγώ δεν κατάλαβα τώρα που βρήκε το αστείο. Τις άλλες φορές, εντάξει, ο Αλέξης είναι ο Αλέξης τις άλλες φορές. Όταν σου λέμε έχω νευρικό γέλιο, από αυτό τι δεν καταλαβαίνεις. Ναι, τώρα γιατί γέλασε, γιατί δεν υπάρχει. Άστα. Δεν υπάρχει λόγος να στο πιω. Δεν να βάλω ένα Senda TV Man. Έλα, παππούλι, έλα να σε βάλουμε. Έλα, μπες μέσα. Έλα! Δεν βαίνεις. Έλα! Έλα, μπες! Που Να μπει έχεις πού? πρίξει τα Να μπει πού? Εντάξει, ωραία. Μα εκεί πέρα θα βάζα... Τέλος πάντων, άστα. Γιατί το βάλα εκεί πέρα για να κοιμήσει το Senda TV Man, για να κάτσει λίγο και να το χτυπήσουμε. Είμαι big brain, τι να κάνω. Αλλά ναι. Έως τώρα κανένας δεν τον έχει χτυπήσει. Ποιον? Τον Senda TV. Τον χτύπησε μία φορά ο Boss Toilet 2.0. Μία φορά τον χτύπησε. Εδώ, σκουπίσε το πάτωμα. Θα χρειαστεί. Ο καλά aeroplane toilet. Τι βάψε. Τι βάψαμε? Αλέξη, δεν τη βάφουμε. Έχω max level speaker spider, max level upgraded speakerman, max level frost DJ speakerman και θα βάλω και ένα max level large turkey speakerman. Γιατί το πάει έτσι αυτό? Δεν ξέρουμε. Μπράβο. Έλα, κάνε το και τα updates που χρειάζεται. Καλά, είσαι φτωχόπαιδες, εντάξει, οκ. Δεν έχεις καθόλου χρήματα εδώ πέρα. Θέλω να θυμίσω ότι εγώ πρώτον έχω περισσότερα από σένα. Σου έλεγα. Δεύτερον, θέλω να θυμίσουμε ότι εγώ σου ντύσα το Senda TV. Το πάει. Τώρα, τι να βάλω. Μία elf κάμερα woman. Αλλά ήταν κάμερα, μάνα. Κάτσε να τη βάλω. Είναι καλή αυτή. Κάνει καλό damage. Την έκανα max level γι' αυτό. Να κάνει παράλληλο στο DJ σου. Κάτσε. Δεν είναι δικό σου DJ. Κατάρα. Σε ποιο DJ έβαλες?
DJ. Είμαι λίγο ωραία. Θα βάλω δίπλα ακριβώς από το DJ και 2 Frost. Δύο... Τι στο καλό έκανες? Εδώ έχει γκομενάκια. Help me. Max level γκομενάκια όμως. Έχει διαφορά αυτό. Max level γκομενάκια έχει. Έλα, λίγα ακόμα. Α, εντάξει. Ωραία, έχουμε 3 max level elf κάμερα αγούμανα εδώ πέρα. Και είναι πολύ κοντά μεταξύ τους, οπότε εντάξει, δεν υπάρχει σωτηρία. Νομίζω τώρα θα το νικήσουμε. Μπορεί. Αυτό που θα χρειαστούμε θα είναι ένα... Μόλις κάνω max level και τους large turkey speakerman, τι να βάλω? Δεν ξέρω. Εγώ έβαλα εδώ πέρα ένα turkey cameraman έτσι για τη φάση. Όπα ρε, θέλω και 5.500 χρήματα για να κάνω για να βάλω κι άλλο, για να κάνω κι άλλο update. Είναι ακριβώς, ρε, είσαι ακριβώς έτσι σαν... Κάτσε, Ναι. Αλέξη. Τι να βάλω μόλις κάνω max level τους large turkey speakerman? Τι? Τι να βάλω μόλις κάνω max level τους large turkey speakerman? Τον DJ, τον Frost DJ Speakerman. Είναι καλός αυτός. Να μην βάλω upgraded data speakerman. Φυσικά βάλω, ναι, τον upgraded Speakerman. Καλύτερος είναι. Γιατί έχουμε πολλούς DJ. Και άλλοι. Έβαλα... Ρε, πραγματικά ξέρεις ότι έχω βάλει πάρα πολλά πράγματα και δεν μπορώ. Δηλαδή πρέπει να κάνω sell. Και θα κάνω φυσικά. Επειδή πρέπει να βάλω και ένα τιτάνα. Δεν ξέρω. Βασικά θα κάνω sell για να παίρνω περισσότερα χρήματα. Δεν ξέρω. Sell. Σαν τα TV man εδώ πέρα. Μπράβο. Και Max. Θα ήταν πιο ωραίο τα units που σου δίνουν χρήματα να δίνουν σε όλους όσους παίζεις μαζί. Όντως, θα είναι πολύ καλύτερο. Αλλά το Lucky Boost μου σχεδόν θα τελειώσει. Δεν πειράζει. Ακόμα έχεις το Lucky Boost. 6 λεπτά του με, 5 λεπτά του με. Εδώ πέρα έχω Santa Tiveman, έχω 3 Santa Tiveman και θα βγάλω μια elf κάμερα αγούμαν για Santa Tiveman. Φυσικά θα βγάλω elf κάμερα αγούμαν, θα βγάλω Turkey cameraman και θα βάλω κι άλλον Santa Tiveman. Κάτσε, έχεις βάλει Turkey cameraman? Είχα βάλει. Τώρα απλά παγώνει και μου ζήτησε να τον βγάλω, επειδή πάγωσε. Όπα, έρχονται Infected Titan Speakerman. Πού είναι Infected Titan Speakerman? Εδώ είναι, έχουν 14 εκατομμύρια, είναι αυτά. 1,5 εκατομμύριο ζωή είναι. Κάτσε, μείνετε λίγο εκεί, τι θέλω να δω. 1,5 εκατομμύριο ζωή έχουν. Συνολικά. Όχι, ο ένας. Ακόμα καλύτερα. Συνολικά έχουν... Ναι. Χρειαζόμασταν τον medic οπωσδήποτε. Ρε, τώρα infected είναι το θέμα. Κάτι γίνεται ρε Παναγιώτη. Κάτι γίνεται. Δεν έχουμε φάει καθόλου damage. Web 35 χωρίς damage, okay. Κάτι είναι αυτό. Καλά μας έχει βοηθήσει πολύ και ο άλλος. Για τους DJ, okay, ναι. Έχει βάλει 100 DJ, ξέρω εγώ αυτό. Καλά, εγώ έχω βάλει... Εγώ παίρνω 6.000 κάθε φορά που... Ναι. Σε κάθε web και 6.000. 6.000? Ναι. Έχεις βάλει κάτι elf κάμερα ακόμα στις αρχές που δεν κάνουν τίποτα. Όντως. Κάνε τις sell, κάνε τις upgrade. Sell αμέσως. Και βάλτε όλες πίσω, να είναι μαζί με όλα τα μεγάλα όλα.
Έτσι, με όλους εδώ πίσω. Δεν Αν περνάει. ξυπνήσει. Αν ξυπνήσει ποτέ. Έλα ξύπνα μωρή. Ναι. Όχι ρε κακοποίηση, δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Ναι. Εγώ δεν κάνω κακοποίηση, παιδιά. Όχι ρε. Το λέω αυτό ο πιο ειλικρινής άνθρωπος σε όλο τον κόσμο, φυσικά. Και πάει. Ναι, με σταυρωμένα δάχτυλα το λέει. Πάμε λίγο. Τώρα γιατί γέλα. Θα βάλω ένα ήταν κάμερα μάνα εδώ πέρα. Και max level φυσικά. Μια elf κάμερα έχουμε εδώ πέρα. Max level φυσικά. Ωραία, μια χαρά. Πόσο κύκλο έχει? Καλά. Ο κύκλος είναι σαν... Είναι πάρα πολύ μεγάλος ο κύκλος της. Όπα! Όπα! Η elf κάμερα One πάντα είναι καλές. Έχει Είναι κάμερα. λίγο λιγότερο κύκλο από τον upgraded Titan Speakerman. Λίγο λιγότερο. Αλέξη, τώρα το είδα. Βλέπεις τον upgraded Titan Speakerman που έχω και είναι level 4. Τον εδώ. Είναι σαν όταν ο Titan Cinnamon του πήρε το ηχείο στη σειρά. Έτσι είναι. Ναι, δεν είχε τα upgrades, αλλά έτσι ήταν το ηχείο του, δεν είχε τα άλλα. Γιατί? Επειδή ο Titan Cinnamon του το έβγαλε. Οκ. Κάνε upgrade στο κάμερα Spider. Καλά το ξέχασα, ρε. Αν δεν στο έλεγα εγώ θα το έχεις ξεχάσει, Ναι. Πού είναι? Να το. Γεια σου, κάμερα Spider. Speaker Spider. Έλας! Πού είναι? Να το έφυγε. Θα βάλω κι άλλο Speaker Spider. Το κάνω max level. 900 damage, 30 radius, 0,1 cooldown και walk range 50. Μια χαρά. Εγώ βάλω κι άλλο Speaker Spider. Αχα. Επίσης, παιδιά, ο μόνος λόγος που προτιμώ το Speaker Spider από αρκετά άλλα units είναι επειδή είναι Το περάσαμε το Rainbow Friends. Όπα, ρε. Και πόσο HP θα πάρουμε αν το νικήσουμε? Εσύ θα πάρεις περισσότερο από... νομίζω παίρνουμε 3.000, δεν θυμάμαι. Κάπου τόσο νομίζω παίρνουμε. Καλό! Ειδικά για μένα. Εγώ θα πάρω 2 tiers λογικά με 3.000 περίπου. Εγώ μη πω πόσα tiers θα πάρω. Επειδή εσύ είσαι χαμηλό tier ακόμη, μετά θα γίνει σαν και εμένα και θα δεις. Δεν παίρνεις τίποτα. Η ζωή είναι μια δικαία. Έχω πάρα πολλά drops και δεν ξέρω τι να βγάλω. Θα βάλω τους... Τι αξίζει, Titan Cameraman ή Elf Camera Woman? Δεν είμαι σίγουρος 100%. Θα βγάλω ένα Titan Cameraman για να βάλω Elf Camera Woman. Δεν είναι Titan Cameraman να εξαφανίζεται μπροστά μου. Ακριβώς μπροστά μου όμως, Ναι, μόλις την έβαλα μου την κοίμησαν οι άλλοι. Γιατί ρε μου τη σκημίζετε? Πρέπει να το κάνω upgrade. Έχω 60.000. Έλα, τελειώνε cloud toilet. Small scientist toilet. Alexi, we got a problem here. Small sciences toilet. Τον Mr. Tudive θα μας κάνει one shot. Πεθάναμε όλοι. 1170 και 117 δώρα. Δεν το νικήσαμε, αλλά
Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Εγώ πάω λόμπι και θα ανοίξω κάποια κουτιά και μετά το κάνω. Μήπως πάρω το Mythic. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Τώρα απλά θα μας δείτε να ανοίγουμε κάποια κουτιά και... Συγκεκριμένα εμένα. Ναι, αυτόν θα δείτε. Επειδή εγώ θα έχω πολλά κουτιά. Δεν θες να μάθεις πόσα κουτιά. 69 κουτιά θα έχω. Βοήθεια. Παιδιά, βοηθήστε με. Έλα, εδώ. Πήρα 2 luck boost. Την boost. Μπράβο. Okay, that's all right. Εδώ, 150 presents, 200 κοϊνάκια. Γιατί πήρα πολύ λίγα πράγματα. Πήρα συν 2.000. Καλά. Καλά τα ανοίξα όλα. What do you mean? Καλά, εντάξει, τα πήρα όλα. Και τώρα κάτσε να πάρω και... Κάτσε να δω. Λοιπόν, tier 12 το πήρα, το τσίμπησα. Κάτσε, έως ποιο tier είσαι τώρα, σε τι tier είσαι? Πρέπει λίγο να τα κάνω κλάι. Α, κι άλλο ένα Santa Crate. Εγώ είμαι tier 27, εσύ τι tier είσαι? 27 εσύ, Ναι, εσύ τι Εγώ είσαι? 12, ναι, 12 tier. Ωραία, Τώρα άνοιξε όλα τα crate. θα πάρω... Όλα. έχω 684, οπότε δεν ξέρω τι να πάρω. 684 presents. Ναι. Πάρε 2 crates. Και έχω και 2 τέτοια, 2 lucky boost. Βάλε ένα lucky boost και πάρε 2 crates και άνοιξέ τα. Δεν θα πάρω 2 crates επειδή νόμιζα ότι έχω πάρει ήδη ένα, οπότε νόμιζα ότι έχω 3 crates. Ναι, 3 crates έχω. Ωραία, βάλε lucky boost και άνοιξέ τα. Ωραία, λοιπόν, βάζουμε ένα lucky boost, κάτσε να πάμε. Shop. Πήγα στο shop, use one lucky boost and... Έλα κάτι καλό. Πήρα το Mythic έτσι επειδή μπορώ, Μπορώ. Κάτσε, αφού πήρες κι άλλο... Κάτσε, πήρες κι άλλο. Ναι, έχω 2 Reindeer Speakerman και 2 Mythics. Τι πήρες. Έχω 2 Mythics. Έχω 2 Mythics. Πάμε για trade. Αλέξη, δες ποιος μπήκε. Όπα ρε μπρο, όπα. Λοιπόν, το βίντεο τελείωσε εδώ πέρα. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το